φουσταρά του κερατά, ναι ρε εσύ, ουστ. Βρισιές. Είναι ένας τρόπος εκτόνωσης σε άτομα που μισούμε. Δεν λέω είναι καλή φάση, αλλά είναι βρισιές, δηλαδή λέξεις, απλά τις λες. Είσαι τίποτα από όλα αυτά? Αν ναι, μόλις το απέδειξε με τη μουνιά που έδωσες. Αχ, και πόνισα πούστη. Γαμώ τη μάνα σου, γαμώ το Χριστό σου. Εκνευριστικές. Μα γιατί, απλά τις λες, δεν πρόκειται να τις πράξεις. Και άμα τις πράξεις, ρε μαλάκα είσαι τη μάνα μου. Καλά, ο Χριστός μου. Γιατί πόσοι Χριστοί υπάρχουν. Σιγά το πράγμα, θα βρω άλλον. Και μόλις βρήκα ένα στον κόλλο του σκύλου μου. Και ειδικά στα βίντεο κλιπ που σταματάνε το βίντεο με το γαμμένο beep, γαμώ το βέβο. Και άντε το fuck και το shit. Δηλαδή όλοι οι υπόλοιποι στίχοι είναι μια χαρά. I wanna kill you, eat you. Το shit και το fuck σας χαλάσανε. Μου χαλώ το τραγούδι ρε μπαστάρδια. Θέλετε να προστατεύσετε τα μικρά και μαλακίες. Αυτά όταν μεγαλώνουν χρησιμοποιούν περισσότερο τις λέξεις. Και έτσι κι αλλιώς είναι λέξεις, σημαίνουν κάτι, αντιπροσωπεύουν κάτι. Άσε που κάνετε και ρατσισμό στις λέξεις. Και δηλαδή όταν θες να βρεις μια γκόμενα σωστά, όταν είναι έτσι, δεν της λες αι γάμι σου, της λες αι ζυγί σου.